Αχ, τι ωραία μέρα, αλλά δυστυχώς για να βγάλω λεφτά και να ζήσω σε αυτό το σπίτι πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ. Ωραία, κλείνουμε την πόρτα. Ρε φίλε, όλη την ώρα το μηχανάκι μου θέλεις. Πάρε δικό σου μηχανάκι, άντε πια. Πάμε, έλα, παίρνει μπρος, έλα, πάμε. Το παρκάρουμε και ωραία. Γεια σου κύριε. Γεια σου. Για τη βραδινή βάρδια δεν είμαι, πρώτη μέρα. Ναι. Πάμε. Γεια σου κύριε. Καλά με αύριο. Στις 12 η ώρα. Αχ, ακόμα δεν έχει έρθει κανένα στο σούπερ μάρκετ. Γεια σου κύριε. Τι θα θέλατε από το κατάστημα μας στα ΑΒ? Κέικ, έλα. Πατάτα. Μάλλον μήλα. να μαγειρέψετε κάτι. Ωραία. Αυτά κοστίζουν στα 3 ευρώ. Παίρνετε. Ευχαριστώ. Όχι. Πάμε. Ευχαριστώ. Περίμενε. Γεια σας. Τα λεφτά μου. Ανάτα. Ευχαριστώ κύριε. Γεια σας. Ναι κύριε, γεια σας. Τι κάνετε, καλά, τι θέλετε να πάρετε στο κατάστημά μας? Αυτό το... Νερό Έλα, είναι. δώστε μου. Νερό είναι. Το ξέρω. Θα πάρω μπισκότο. Μπισκότα. Παρότο και αυτά. Εντάξει, φέρτε. Ο λογαριασμός σας είναι 5 και 50. Θα πληρώσετε με κάρτα ή με μετρητά? Με μετρητά. Ωραία, φέρτε τα. Λοιπόν... τόσα είναι καλά. Ναι, φυσικά. Γεια σας. Καλό βράδυ. 2-1. Αχ, ωραία βραδιά. Κύριε, τι πάθατε? Κοίτα τα έξω. Τι, δεν άκουσα, πείτε το πάλι. Υπάρχουν κάτι τέρατα έξω. Με κυνηγάγανε. Κύριε, τι λέτε? Ωραίος. Τι θα θέλετε να πάρετε, γιατί είναι 12 το βράδυ στην πόλη, πες το. Πάρε αυτό. Και, όχι, δεν πειράζει. Και αυτό. Είναι 3 και 51 ευρώ. Πόσα? 3 και 31 ευρώ. Τρία. Ωραία, ευχαριστώ. Γεια σας κύριε. Πήγαινε στο σπίτι σας για να... 2-3. Αχ, ωραία. Τι ακούγεται, περίμενε. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Υπάρχουμε. Τι εννοεί ότι υπάρχουμε? Γιατί? Κάτσε να πιάσω λίγο. Αυτό δεν είναι ψευτικό. Αυτό είναι αληθινό. Πάμε να δούμε στο σπίτι. Ωραία φίλε, κάνει καταιγίδα. Πάμε Σοβαρά τώρα, έκλεισε ο γενικός. Πάμε να τον ανάψουμε. Τέλος πάντων, να στον ανάψουμε. Βίλατζερ, εσύ το κάνεις. Κάτσε να βάλουμε το γενικό, ναι. Νομίζω είναι σχεδόν έτοιμο. Για να πάω να δω το μαγαζί. Ναι, είναι έτοιμο. Τέλος πάντων, γιατί έχει τρύπες. Τέλος πάντων, ας πάω τώρα να βάλω τα υλικά, να τελειώνω. Ωραία. Αχ, τελικά, νομίζω ήταν στη φαντασία μου όλα. Ήταν
Ουφ, τσάμπα τρόμαξα, κάτι έχω εδώ τα λεφτά. Ας βάλουμε και το CD. Είναι όλα καλά. Το μόνο που δεν είναι καλό είναι η κεραυνή. Τέλος πάντων. Επιτέλους ξημερώ. Γιατί βρέχει και είναι νύχτα, τέλος πάντων. Περίεργη σήμερα η μέρα. Πάμε να βάλουμε τα λεφτά μέσα εδώ πέρα. Τα βάλαμε, ωραία. Ας δούμε το γενικό μήπως πάλι έγινε πλακία. Πιστεύω είναι όλα καλά, εκτός ότι εδώ έχει κάτι νεκροκεφαλές. Είναι όλα καλά. Πάω για να δούμε. Γεια σας παιδιά. Δεν έρχεται κανένας νέος πελάτης, γι' αυτό ας φτιάξουμε λίγο τα παιδιά. Ωραία, και το τελευταίο. Ωραία. Πιστεύω είναι όλα καλά. Πού είμαι? Συγγνώμη, αλλά δεν μας πίστεψες. Ηθικό δίδαγμα, να προσέχετε τι λέτε, γιατί δεν ξέρετε τι θα σας έρθει στη ζωή μετά από αυτό.